Καλώς ανταμωθήκαμε, αράδα την αράδα, να μας βοηθάει η Παναγιά και η Αγία Τριάδα. Ήρθαμε από την Καλαμάτα, μια περιοχή έξω από την Καλαμάτα. Που λέγεται Σπερχογία. Από αυτή λοιπόν την περιοχή θα σας μεταφέρουμε εδώ ένα δρόμενο, λαϊκό δρόμενο. Είναι γραμμένο από όλους μας μαζί, γιατί γινότανε όπως ακριβώς θα παιχτεί, γινόταν στο χωριό. Πρόκειται για πατρολογήματα με προξενιό. Είχαμε μια προξενίδρα στο χωριό εκεί, την Κυρατασούλα, η οποία μπορούσε να παντρέψει μέχρι και δεσπότη. Συγγνώμη, πάτερ. Μπορούσε λοιπόν να παντρέψει μέχρι και δεσπότη. Θέλω να ευχαριστήσω μερικούς ανθρώπους που τους βλέπω μπροστά μου, που με έκαναν να ξανάρθω πάλι εδώ. Τους έχω αγαπήσει, τους έχω μέσα στην καρδιά μου. Να ξέρετε ότι σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα παιδιά δέχτηκαν να έρθουν με πολύ ευχαρίστηση. Μόλις τους είπα ότι υπάρχουν φιλόξενοι άνθρωποι, πάνω απ' όλα άνθρωποι, και μετά όλα τα άλλα. Ότι είναι πολύ ωραίο το χωριό σας, ότι είναι πολύ ωραία βιβλιοθήκη, πολύ ωραίο μουσείο, ότι είναι δίπλα στον Επικούριο Απόλλωνα, αλλά πάνω απ' όλα οι άνθρωποι. Το καλύτερο δώρο λοιπόν, είπε, που μπορούμε να κάνουμε στον εαυτό μας και στους άλλους, είναι οι όμορφες αναμνήσεις. Τέτοιες όμορφες αναμνήσεις έχουμε πάρει το χωριό σας και θέλουμε να τις ανταποδώσουμε. Είμαστε όλοι ερασιτέχνες, όλοι ερασιτέχνες. Αυτό που κάνουμε όμως, το κάνουμε από την καρδιά μας και θα το δείτε. Το πιστεύουμε και το κάνουμε από την καρδιά μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας διασκέδαση και χρόνια πολλά. Και σας περιμένουμε και εμείς στην Καλαμάτα με την πρώτη ευκαιρία.